Κύπριος αστυνομικός στις Βρετανικές βάσεις επισκοπής φέρεται να ερχόταν σε συνουσία με πτώματα στο νεκροτομείο των βάσεων, μεταξύ αυτών και μικρά παιδιά. Ο ίδιος φέρεται μάλιστα να μην έμενε μόνο στη φρικιαστική πράξη του, αλλά να την απαθανάτιζε με φωτογραφίες και βίντεο. Σύμφωνα με απόλυτα διασταυρωμένες πληροφορίες, πρόκειται για Κύπριο αστυνομικό, ο οποίος εργάζεται στην αστυνομία των Βρετανικών βάσεων, επισκοπή στη Λεμεσό, και όπως προανήγγειλες, ο ίδιος φέρεται να ερχόταν σε συνουσία με πτώματα εντός του νεκροτομείου των βάσεων και μετά να τα φωτογράφιζε και να τα βιντεογραφούσε. Σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, που επαναλαμβάνω είναι απόλυτα διασταυρωμένες, συνάδελφοι του αστυνομικού παρατηρούσαν εδώ και καιρό κάποιες περίεργες κινήσεις του στο νεκροτομείο. Οι κινήσεις αυτές, όπως ήταν φυσικό, κίνησαν κάποιες υποψίες και το συγκεκριμένο πρόσωπο τέθηκε υπό διακριτική παρακολούθηση. Ο φερόμενος νεκρό